Μάθημα 1. Αντιμετώπιση προβλημάτων. Αυτό φαίνεται λογικό. Τι θα λέγατε για τους όρους πληρωμής για τη συμφωνία μας? Προτείνουμε ένα μηνιαίο πρόγραμμα πληρωμών. Είναι πιο εύκολο και για τα δύο μέρη. Αυτό ακούγεται δίκαιο. Οι μηνιαίες πληρωμές μπορούν να βοηθήσουν στον προϋπολογισμό. Ακριβώς. Μας επιτρέπει να κρατάμε τα οικονομικά μας οργανωμένα. Εκτιμώ ότι είμαστε και οι δύο στην ίδια σελίδα σχετικά με αυτή τη ρύθμιση. Ναι. Η σαφής επικοινωνία είναι το κλειδί για μια επιτυχημένη συνεργασία. Ας φροντίσουμε να τεκμηριώσουμε τα πάντα γραπτώς. Απολύτως. Είναι σημαντικό να έχουμε αρχείο της συμφωνίας μας. Θα συντάξω τους όρους και θα τους στείλω για έλεγχο. Μάθημα 2. Προτιμήσεις αγορών παντοπωλείου. Προτιμάτε βιολογικά ή κανονικά προϊόντα όταν ψωνίζετε? Συνήθως αγοράζω κανονικά, αλλά είμαι ανοιχτός στο να δοκιμάσω βιολογικές επιλογές. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Τα βιολογικά μπορεί συχνά να είναι πιο υγιεινά. Ναι. Έχω ακούσει ότι τα βιολογικά φρούτα και λαχανικά έχουν λιγότερα φυτοφάρμακα. Ακριβώς. Αξίζει να εξετάζουμε τα είδη που τρώμε συχνά. Συμφωνώ. Ας διερευνήσουμε τα ωφέλη και ας δούμε αν αξίζει τη διαφορά τιμής. Φοβερή ιδέα. Θέλω να διασφαλίσω ότι κάνω τις καλύτερες επιλογές για την υγεία μου. Και εγώ. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι παντοπωλείου για να δούμε και τις δύο επιλογές. Ανυπομονώ να δω τι θα ανακαλύψουμε μαζί. Μάθημα 3. Οργάνωση έργων. Ναι, έχω. Ξεκίνησα ταξινομώντας τα πράγματα σε διαφορετικές κατηγορίες. Αυτό ακούγεται σαν ένας έξυπνος τρόπος για να ξεκινήσετε την οργάνωση. Βοηθάει πραγματικά να βλέπεις τα πάντα ξεκάθαρα. Ακριβώς. Αφού κατηγοριοποιήσετε, είναι πιο εύκολο να αποφασίσετε τι να κρατήσετε ή τι να απορρίψετε. Ναι. Έβαλα επίσης ετικέτα σε κουτιά για να το κάνω ακόμα πιο απλό. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Οι ετικέτες εξοικονομούν πολύ χρόνο όταν ψάχνετε πράγματα. Στα σίγουρα. Νιώθω πιο παραγωγικός όταν όλα είναι οργανωμένα. Συμφωνώ απόλυτα. Ένας τακτοποιημένος χώρος μπορεί να οδηγήσει σε ένα τακτοποιημένο μυαλό. Ας κάνουμε μια παρόμοια οργανωτική συνεδρία μαζί κάποια στιγμή. Μάθημα 4. Αγορές gadget. Σας αρέσει να αγοράζετε gadget? Ναι, μου αρέσει να εξερευνώ νέα ηλεκτρονικά στο κατάστημα. Αυτό είναι υπέροχο. Πάντα κυκλοφορούν τόσα πολλά καινοτόμα προϊόντα. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις τι μπορεί να κάνει η νέα τεχνολογία. Μου αρέσει να διαβάζω κριτικές για να δω τι αξίζει να αγοράσω. Και εγώ. Οι κριτικές με βοηθούν να παίρνω τεκμηριωμένες αποφάσεις. Ποιο είναι το πιο πρόσφατο gadget που έχετε προσέξει? Εξετάζω έξυπνες οικιακές συσκευές. Φαίνονται πραγματικά βολικά. Αυτά είναι ωραία. Μπορούν να κάνουν τις καθημερινές εργασίες πολύ πιο εύκολες. Μάθημα 5. Ωφέλη της γιόγκα. Η γιόγκα είναι σίγουρα ωφέλιμη τόσο για το μυαλό όσο και για το σώμα. Το έχεις δοκιμάσει ποτέ? Ναι, κάνω γιόγκα μερικές φορές την εβδομάδα για να είμαι συγκεντρωμένος. Αυτό είναι φοβερό. Ήθελα να ξεκινήσω μόνη μου μια ρουτίνα. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ανακουφίσετε το άγχος και να βελτιώσετε την ευελιξία.
Έχω ακούσει ότι βοηθά επίσης με την επίγνωση και την εστίαση. Απολύτως. Σε μαθαίνει να είσαι παρόν στη στιγμή. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Τι στυλ ασκείς? Συνήθως κάνω χάθα γιόουγκα, καθώς είναι τέλεια για αρχάριους. Μάθημα 6. Αναζήτηση ξενοδοχείου. Όχι ακόμη. Έψαχνα στο διαδίκτυο, αλλά δεν μπορώ να βρω το τέλειο ξενοδοχείο. Αυτό μπορεί να είναι απογοητευτικό. Τι ψάχνετε σε ένα ξενοδοχείο? Θέλω κάτι άνετο, με καλές ανέσεις και βολική τοποθεσία. Αυτοί είναι σίγουρα σημαντικοί παράγοντες που πρέπει να λάβετε υπόψη κατά την κράτηση. Ναι. Προτιμώ επίσης μέρη με θετικές κριτικές από προηγούμενους επισκέπτες. Αυτό είναι έξυπνο. Οι κριτικές μπορούν να παρέχουν πληροφορίες για την ποιότητα του ξενοδοχείου. Ακριβώς. Θέλω να διασφαλίσω ότι θα έχω μια ευχάριστη διαμονή κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μου. Ας συνεχίσουμε να ψάχνουμε μαζί. Ίσως βρούμε πολλά. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Εκτιμώ τη βοήθειά σας σε αυτή την αναζήτηση. Μάθημα 7. Βρίσκοντας τα πράγματα γρήγορα. Αυτό είναι ένα υπέροχο χαρακτηριστικό. Σίγουρα θα είναι πιο εύκολο να βρείτε πράγματα γρήγορα. Συμφωνώ. Το να έχεις τα πάντα οργανωμένα εξοικονομεί πολύ χρόνο και απογοήτευση. Ναι. Λατρεύω τον τρόπο με τον οποίο ορισμένες εφαρμογές έχουν μια λειτουργία αναζήτησης για να εντοπίζουν αντικείμενα αμέσως. Αυτά τα χαρακτηριστικά είναι πραγματικά χρήσιμα. Είναι ωραίο να μας βοηθάει η τεχνολογία στις καθημερινές μας εργασίες. Ακριβώς. Μας επιτρέπει να εστιάζουμε σε πιο σημαντικά πράγματα, αντί να ψάχνουμε για χαμένα αντικείμενα. Και είναι τόσο ανακούφιση όταν μπορείς να εντοπίσεις αυτό που χρειάζεσαι χωρίς ταλαιπωρία. Απολύτως. Μακάρι περισσότερα εργαλεία να είχαν παρόμοιες λειτουργίες. Στα σίγουρα. Θα έκανε τη ζωή πολύ πιο ομαλή και αποτελεσματική. Ας προσέξουμε για άλλες χρήσιμες λειτουργίες που μπορούν να απλοποιήσουν τη ζωή μας. Μάθημα 8. Διαπραγμάτευση ποσοτήτων παραγγελιών. Όσον αφορά την ποσότητα παραγγελίας, νομίζω ότι μπορούμε να το επαναδιαπραγματευτούμε και αυτό. Σίγουρος. Είναι σημαντικό να βρείτε μια ισορροπία που λειτουργεί και για τις δύο πλευρές. Ναι. Η προσαρμογή της ποσότητας θα μπορούσε να μας βοηθήσει να ανταποκριθούμε στις απαιτήσεις του προϋπολογισμού μας. Απολύτως. Επιπλέον, μπορεί να ανοίξει ευκαιρίες για καλύτερη τιμολόγηση. Συμφωνώ. Ας συντάξουμε μια πρόταση που περιγράφει ξεκάθαρα τους νέους μας όρους. Καλή ιδέα. Η σαφής επικοινωνία θα σας βοηθήσει να αποφύγετε οποιαδήποτε σύγχυση. Θα φροντίσω να τονίσω και τα ωφέλη αυτής της νέας ρύθμισης. Τέλειος. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να ισχυριστούμε την πρότασή μας. Ας οργανώσουμε μια συνάντηση για να το συζητήσουμε αυτό με τον προμηθευτή σύντομα. Μάθημα 9. Ανησυχίες Wi-Fi. Το Wi-Fi ενδέχεται να είναι διακοπτόμενο κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης. Αυτό είναι σχετικό. Αυτό είναι κατανοητό. Υπάρχει εφεδρικό σχέδιο σε περίπτωση που πέσει. Ναι, πιστεύω ότι θα πρέπει να έχουμε διαθέσιμο ως εφεδρικό σημείο πρόσβασης για κινητά. Ακούγεται έξυπνη ιδέα. Θα διασφαλίσει ότι θα παραμείνουμε συνδεδεμένοι. Ακριβώς. Είναι καλύτερο να είσαι προετοιμασμένος παρά να αντιμετωπίζεις τεχνικές δυσκολίες. Ναι. Έχω δει εκδηλώσεις που αντιμετωπίζουν προβλήματα Wi-Fi και μπορεί να είναι χαοτικά. Θέλω να το αποφύγω με κάθε κόστος.
Ας βεβαιωθούμε ότι έχουμε ρυθμίσει τα πάντα εκ των προτέρων. Καλή σκέψη. Θα ελέγξω τις συσκευές που χρειαζόμαστε και τα επίπεδα της μπαταρίας τους. Μεγάλος. Μαζί μπορούμε να εξασφαλίσουμε μια ομαλή και επιτυχημένη εκδήλωση. Μάθημα 10. Σχέδια θεάτρου. Τέλειος. Θα συναντηθούμε στην είσοδο του θεάτρου στις 10 το πρωί. Σίγουρος. Αυτό λειτουργεί για μένα. Πρέπει να πάρουμε τα εισιτήριά μας online εκ των προτέρων. Ναι. Η λήψη του στο διαδίκτυο θα μας εξοικονομήσει χρόνο και θα μας βοηθήσει να αποφύγουμε τις μεγάλες ουρές. Αυτό είναι ένα υπέροχο σχέδιο. Προτιμώ να περάσω περισσότερο χρόνο απολαμβάνοντας την παράσταση παρά να περιμένω. Ακριβώς. Επιπλέον, εγγυάται ότι θα έχουμε καλές θέσεις. Ναι. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω την παράσταση. Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα γι' αυτό. Κι εγώ. Θα είναι μια ξέχαστη εμπειρία. Δεν μπορώ να περιμένω. Ας φροντίσουμε να πάρουμε μερικά σνακ πριν ξεκινήσει η παράσταση. Καλή ιδέα. Μια μικρή απόλαυση θα κάνει την εμπειρία ακόμα καλύτερη. Μάθημα 11. Ιστορικό πλαίσιο. Ο Λίνκολν ήταν πρόεδρος κατά τη διάρκεια της μεγαλύτερης δοκιμασίας που αντιμετώπισαν ποτέ οι Ηνωμένες Πολιτείες, του εμφυλίου πολέμου. Ναι, ήταν μια ταραχώδης περίοδος στην ιστορία που διαμόρφωσε το έθνος. Απολύτως. Η ηγεσία του σε μια τέτοια κρίση ήταν αξιοσημείωτη. Συμφωνώ. Έπρεπε να πάρει απίστευτα δύσκολες αποφάσεις που επηρέασαν αμέτρητες ζωές. Ναι, και η δέσμευσή του για ενότητα και ελευθερία γιορτάζεται ακόμα και σήμερα. Πράγματι. Είναι συναρπαστικό να μελετάς πως οι πράξεις του άλλαξαν τον ρου της ιστορίας. Μου αρέσει να μαθαίνω για κομβικές στιγμές και τα μαθήματα που μπορούμε να πάρουμε από αυτές. Κι εγώ. Η ιστορία έχει τόσα πολλά να μας διδάξει για την ανθεκτικότητα και το θάρρος. Ας προγραμματίσουμε σύντομα μια επίσκεψη σε ένα μουσείο που εστιάζει σε αυτή την εποχή. Μάθημα 12. Επικοδομητική ανατροφοδότηση. Υπάρχει κάτι συγκεκριμένο που θέλετε να συζητήσουμε πριν ξεκινήσουμε? Λοιπόν, νομίζω ότι θα μπορούσατε να βελτιώσετε την παρουσίαση προσθέτοντας περισσότερα γραφικά. Αυτή είναι μια υπέροχη πρόταση. Τα οπτικά στοιχεία μπορούν να κάνουν τις πληροφορίες πιο ελκυστικές. Ακριβώς. Βοηθούν στην απεικόνιση των σημείων σας και κρατούν την προσοχή του κοινού. Εκτιμώ τα σχόλιά σας. Θα εργαστώ για την ενσωμάτωση περισσότερων εικόνων και διαγραμμάτων. Τέλειος. Θα ενισχύσει πραγματικά τη συνολική επίδραση της παρουσίασής σας. Σας ευχαριστώ. Θέλω να διασφαλίσω ότι το μήνυμά μου είναι σαφές και αξιομνημόνευτο. Είστε ευπρόσδεκτοι. Είμαι εδώ για να βοηθήσω και ξέρω ότι θα τα πάτε υπέροχα. Ας το εξετάσουμε μαζί πριν από τη μεγάλη μέρα για να βεβαιωθούμε ότι είναι γυαλισμένο. Μάθημα 13. Ξεκούραση. Καλημέρα. Νομίζω ότι καλύτερα να γυρίσεις νωρίς απόψε και να ξεκουραστείς καλά. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Έχω μια κουραστική ημέρα μπροστά μου αύριο. Ναι, η ξεκούραση είναι ζωτικής σημασίας για να παραμείνετε ενεργητικοί και συγκεντρωμένοι. Απολύτως. Θέλω να είμαι όμικρον με τόνο, φτή καλύτερο για τις προγραμματισμένες δραστηριότητες. Ο ύπνος είναι ζωτικής σημασίας τόσο για τη ψυχική όσο και για τη σωματική μας ευεξία. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι εύκολο να το παραβλέψουμε, αλλά κάνει τεράστια διαφορά. Ας δεσμευτούμε και οι δύο να κοιμόμαστε αρκετά απόψε. Ναι.
Ένα καλά ξεκούραστο μυαλό είναι παραγωγικό. Εδώ είναι ένας καλός ύπνος και μια επιτυχημένη μέρα αύριο. Μάθημα 14. Αειδικές προσφορές. Έχετε ειδικές προσφορές ή εκπτώσεις για αυτή την υπηρεσία? Απολύτως. Θα δω αν υπάρχουν διαθέσιμες προσφορές για εσάς. Αυτό θα ήταν φανταστικό. Η εξοικονόμηση λίγων χρημάτων είναι πάντα ένα μπόνους. Ναι. Πιστεύω ότι υπάρχουν κάποιες εποχιακές εκπτώσεις που ίσως μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Μεγάλος. Αξίζει πάντα να ρωτάτε για πιθανές εξοικονομήσεις. Οριστικά. Θα ελέγξω τον ιστότοπο και θα δω τι μπορώ να βρω για εσάς. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ που το εξετάζετε για μένα. Κανένα πρόβλημα. Θέλω να διασφαλίσω ότι θα έχετε την καλύτερη δυνατή συμφωνία. Ανυπομονώ να ακούσω τι θα μάθετε. Μάθημα 15. Σχέδια Σαββατοκύριακου. Δεν είμαι σίγουρος ακόμα. Έχετε καμία ιδέα για τα σχεδία μας για το Σαββατοκύριακο? Λοιπόν, σκέφτηκα ότι θα μπορούσαμε να πάμε για μια πεζοπορία. Ο καιρός υποτίθεται ότι είναι καλός. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Μου αρέσει να περνάω χρόνο σε εξωτερικούς χώρους. Κι εγώ. Είναι ένας τέλειος τρόπος για να χαλαρώσετε και να συνδεθείτε με τη φύση. Ακριβώς. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο μονοπάτι στο μυαλό σας? Ναι. Υπάρχει ένα όμορφο μονοπάτι με εκπληκτική θέα που θα ήθελα να εξερευνήσω. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω το τοπίο και απολαμβάνω τον καθαρό αέρα. Ας ετοιμάσουμε μερικά σνακ και ας φτιάξουμε μια μέρα. Υπέροχο σχέδιο. Ανυπομονώ για την πεζοπορική μας περιπέτεια. Μάθημα 16. Καλοκαιρινά σχέδια. Θα μείνω εκεί για 2 εβδομάδες και η μαμά της θα με οδηγήσει πίσω στο σπίτι. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πρέπει να νιώθω υπέροχα να έχεις τέτοιους υποστηρικτικούς φίλους. Ναι, ανυπομονώ πραγματικά να περάσω χρόνο εκεί. 2 εβδομάδες είναι ένας καλός χρόνος για να χαλαρώσετε και να εξερευνήσετε. Απολύτως. Σκοπεύω να επισκεφτώ μερικά τοπικά αξιοθέατα και να απολαύσω την παραλία. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ελπίζω να περάσετε καταπληκτικά. Ευχαριστώ. Θα φροντίσω να βγάλω πολλές φωτογραφίες για να τις μοιραστώ μαζί σας. Θα μου άρεσε πολύ. Ανυπομονώ να ακούσω τα πάντα για τις περιπέτειές σας. Υπόσχομαι να σας συμπληρώσω όλες τις λεπτομέρειες όταν επιστρέψω. Μάθημα 17. Εφαρμογή ρούχων. Είναι σημαντικό να βεβαιωθείτε ότι όλα ταιριάζουν καλά πριν από την αγορά. Απολύτως. Ήθελα να αποφύγω τυχόν επιστροφές, ειδικά με τις ηλεκτρονικές αγορές. Ναι, το να δοκιμάζετε πράγματα πρώτα μπορεί να γλιτώσει από πολλή ταλαιπωρία αργότερα. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι τόσο απογοητευτικό να ανακαλύπτεις ότι κάτι δεν ταιριάζει μετά την άφιξή του. Ακριβώς. Ελέγχω πάντα τα διαγράμματα μεγεθών και διαβάζω και τις κριτικές. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Μπορεί να σας δώσει πληροφορίες για τον τρόπο λειτουργίας των στοιχείων. Ναι, και μην ξεχάσετε να λάβετε υπόψη το ύφασμα. Ορισμένα υλικά ταιριάζουν διαφορετικά. Καλό σημείο. Προτιμώ τα ελαστικά υφάσματα γιατί τείνουν να είναι πιο επίοικείς. Το ίδιο και εδώ. Ας φροντίσουμε να αφιερώνουμε χρόνο όταν ψωνίζουμε. Μάθημα 18. Υπερνίκηση της ντροπαλότητας. Φοβάμαι και τα πολυσύχναστα μέρη. Μπορεί να είναι συντριπτικά.
Καταλαβαίνω απόλυτα. Προσπαθώ να ταξιδεύω σε ώρες εκτός αιχμής για να αποφύγω τη βιασύνη. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Είναι πολύ πιο χαλαρωτικό όταν δεν έχει τόσο κόσμο. Ναι. Βρίσκω πιο εύκολο να απολαμβάνω το περιβάλλον μου όταν υπάρχουν λιγότεροι άνθρωποι. Ακριβώς. Οι βαθιές αναπνοές βοηθούν επίσης όταν αρχίζω να αισθάνομαι άγχος. Συμφωνώ. Η εστίαση στην αναπνοή μου ηρεμεί τα νεύρα μου σε αυτές τις καταστάσεις. Το παν είναι να βρούμε τεχνικές που λειτουργούν για εμάς. Ναι. Ας υποσχεθούμε ότι θα στηρίζουμε ο ένας τον άλλον όταν αντιμετωπίζουμε συνοστισμένες καταστάσεις. Οριστικά. Με λίγη ενθάρρυνση, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε οτιδήποτε μαζί. Μάθημα 19. Ασφάλεια αεροδρομίου. Πρέπει να ξαναπεράσουμε την ασφάλεια πριν επιβιβαστούμε. Ναι, ας περάσουμε από την ασφάλεια και ας βρούμε την πύλη μας μετά. Πάντα νιώθω λίγο άγχος για τους ελέγχους ασφαλείας. Κι εγώ. Αλλά είναι καλό να είστε προσεκτικοί για λόγους ασφαλείας. Ακριβώς. Θέλω απλώς να βεβαιωθώ ότι τα έχω όλα έτοιμα. Το ίδιο και εδώ. Ας βεβαιωθούμε ότι οι κάρτες επιβίβασης και οι ταυτότητες είναι εύκολα προσβάσιμες. Καλή ιδέα. Θα κάνει τη διαδικασία πιο γρήγορη και λιγότερο αγχωτική. Και μπορούμε να πάρουμε ένα σνακ μετά για να διατηρήσουμε την ενέργειά μας. Ακούγεται τέλειο. Πάντα νιώθω καλύτερα αφού έχω φάει κάτι. Μάθημα 20. Καταιγισμός ιδεών. Έχετε κάποιες προτάσεις για το πού να ξεκινήσετε με το έργο μας? Θα μπορούσατε να δοκιμάσετε ιδέες καταιγισμού ιδεών για να ρέουν η δημιουργική χυμή. Αυτή είναι μια υπέροχη πρόταση. Μου αρέσει η χαρτογράφηση μυαλού όταν κάνω καταιγισμό ιδεών. Ναι. Βοηθά στην οπτικοποίηση των συνδέσεων μεταξύ διαφορετικών ιδεών. Ακριβώς. Επιπλέον, διευκολύνει την οργάνωση των σκέψεών μας αργότερα. Ας αφιερώσουμε λίγο χρόνο σε αυτό αυτή την εβδομάδα και ας δούμε τι θα έχουμε. Είμαι ενθουσιασμένος. Η συνεργασία οδηγεί πάντα σε πιο καινοτόμες ιδέες. Απολύτως. Ανυπομονώ να δω τι δημιουργούμε μαζί. Ας ορίσουμε μια ημερομηνία και ας την κάνουμε μια διασκεδαστική συνεδρία καταιγισμού ιδεών. Μάθημα 21. Επιλογή θέσεων. Γεια σου Άννα. Διάλεξε συγκεκριμένες θέσεις για την εκδήλωση. Γεια σου Γιάννη, ναι. Επέλεξα θέσεις κοντά στο παράθυρο για καλύτερη θέα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Προτιμώ να είμαι κοντά στη δράση. Καταλαβαίνω. Το να είσαι κοντά στο μπροστινό μέρος μπορεί να είναι αρκετά συναρπαστικό. Ακριβώς. Σκεφτήκατε άλλες τοποθεσίες? Σκέφτηκα το κεντρικό τμήμα, αλλά μου αρέσει το φυσικό φως δίπλα στο παράθυρο. Αυτό είναι λογικό. Το φυσικό φως μπορεί να δημιουργήσει μια ευχάριστη ατμόσφαιρα. Απολύτως. Επιπλέον, προσθέτει μια ωραία πινελιά στην εμπειρία μας. Ανυπομονώ να δω τα πάντα από τις θέσεις μας. Μάθημα 22. Καταπληκτικές απόψεις. Μια εμπειρία που μου ξεχώρισε ήταν η αναρρίχηση στην κορυφή της πυραμίδας του ήλιου. Ακούγεται απίστευτο. Μπορώ μόνο να φανταστώ τη θέα από εκεί ψηλά. Ήταν συγκλονιστική. Απόλαυσα την πανοραμική θέα της γύρω περιοχής. Εκπληκτική επιτυχία. Πρέπει να ήταν μια αξέχαστη στιγμή. Πραγματικά ήταν. Όντας στην κορυφή,
Ένιωσα συνδεδεμένος με την ιστορία. Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ αυτό το μέρος κάποια μέρα και να το ζήσω ο ίδιος. Θα έπρεπε. Η ενέργεια του ιστότοπου είναι κάτι που πρέπει να νιώσετε από πρώτο χέρι. Σίγουρα το προσθέτω στη λίστα με τα ταξίδια μου. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι μαζί και ας εξερευνήσουμε αυτά τα ιστορικά θαύματα. Μάθημα 23. Διασκεδαστικές αναμνήσεις. Γελάσαμε κι εμείς. Ήταν μια τόσο αστεία στιγμή στο δρόμο μας για το σχολείο. Πραγματικά, τι συνέβη? Ο Τζον είπε ότι θα ήθελε να είχε μια κάμερα για να παθανατήσει τη στιγμή. Αυτό είναι ξεκαρδιστικό. Αυτές οι αυθόρμητες στιγμές δημιουργούν πάντα τις καλύτερες αναμνήσεις. Ναι. Είναι τα μικρά πράγματα που συχνά φέρνουν τα μεγαλύτερα χαμόγελα. Συμφωνώ. Θα πρέπει να έχουμε πάντα τα μάτια μας ανοιχτά για διασκεδαστικές εμπειρίες. Οριστικά. Και την επόμενη φορά, μην ξεχάσετε να έχετε έτοιμη τη φωτογραφική σας μηχανή. Θα το βεβαιωθώ. Μου αρέσει να καταγράφω τις περιπέτειες μας. Ας προγραμματίσουμε περισσότερες εξόδους όπου μπορούμε να δημιουργήσουμε ακόμα πιο διασκεδαστικές αναμνήσεις. Μάθημα 24. Ταξιδιωτικές φιλοδοξίες. Θέλω να επισκεφτώ το Κιώτο και να ζήσω τον παραδοσιακό πολιτισμό τους. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Το Κιώτο είναι γνωστό για τους όμορφους ναούς και τους κήπους του. Ναι. Έχω ακούσει τόσα πολλά για τα άνθη της κερασιάς και τις ιστορικές τοποθεσίες. Είναι μια πόλη πλούσια σε ιστορία και πολιτισμό. Θα το λατρέψεις. Ανυπομονώ να βυθιστώ σε όλα όσα έχει να προσφέρει το Κιώτο. Θα πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσετε τις παραδοσιακές τελετές τσαγιού, ενώ βρίσκεστε εκεί. Είναι στη λίστα μου. Θέλω να γνωρίσω τον πολιτισμό από πρώτο χέρι. Και μην ξεχάσετε να εξερευνήσετε την τοπική κουζίνα. Είναι νόστιμο. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος για όλες τις γευστικές περιπέτειες που θα έχω. Μάθημα 25. Εξοικονόμηση χρημάτων. Για, πώς εξοικονομείτε χρήματα αποτελεσματικά. Το ίδιο κάνω. Είναι απαραίτητο να διαχειρίζομαι προσεκτικά τα έξοδά μου. Ακριβώς. Προσπαθώ να ορίζω έναν προϋπολογισμό και να επιμένω σε αυτόν κάθε μήνα. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Με βοηθά να δίνω προτεραιότητα στις δαπάνες μου. Ναι. Αναζητώ επίσης εκπτώσεις και προσφορές όποτε μπορώ. Και εγώ. Τα κουπόνια και οι εκπτώσεις μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν στην αύξηση του προϋπολογισμού. Ας μοιραστούμε συμβουλές για την εξοικονόμηση χρημάτων και ας δούμε τι λειτουργεί για τον καθένα μας. Φοβερή ιδέα. Μπορούμε να μάθουμε ο ένας από τις εμπειρίες του άλλου. Μαζί, μπορούμε να αυξήσουμε τις αποταμιεύσεις μας. Μάθημα 26. Η ομορφιά της φύσης. Ο καταράκτης στο πάρκο είναι πολύ όμορφος. Έχει 2 διαφορετικούς καταράκτες. Εκπληκτική επιτυχία. Έχω ακούσει ότι είναι ένα εκπληκτικό θέαμα να το δει κανείς από κοντά. Ναι. Ο ήχος του νερού που πέφτει είναι τόσο ήρεμος και γαλήνιος. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Η φύση έχει έναν τρόπο να αναζωογονεί το πνεύμα μας. Ακριβώς. Είναι ένα εξαιρετικό μέρος για να χαλαρώσετε και να απολαύσετε την ύπαιθρο. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη σύντομα για να ζήσουμε μαζί την ομορφιά του. Θα μου άρεσε πολύ. Θα είναι μια υπέροχη απόδραση από την πολυάσχολη ζωή μας. Ναι. Μια μέρα στη φύση είναι πάντα μια καλή ιδέα. Ας ετοιμάσουμε ένα πικνίκ και ας φτιάξουμε μια μέρα. Μάθημα 27.
Οι γυναίκες στον αθλητισμό. Ο αγώνας για την επίτευξη της ισότητας για τη συμμετοχή των γυναικών στον αθλητισμό ήταν ένα μακρύ ταξίδι. Ναι, πραγματικά έχει. Οι γυναίκες έχουν αγωνιστεί σκληρά για τα δικαιώματά τους να ανταγωνίζονται σε όλα τα επίπεδα. Απολύτως. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις τόσους πολλούς αθλητές να σπάνε εμπόδια σήμερα. Πράγματι. Γεγονότα όπως οι Ολυμπιακοί Αγώνες αναδεικνύουν τα απίστευτα ταλέντα των αθλητών. Ναι, και βοηθά στην ευαισθητοποίηση σχετικά με τη σημασία των ίσων ευκαιριών στον αθλητισμό. Συμφωνώ. Όσο περισσότερη ορατότητα αποκτούν, τόσο περισσότερα νεαρά κορίτσια αισθάνονται ενθάρρυνση να ακολουθήσουν τον αθλητισμό. Ακριβώς. Τα πρότυπα στον αθλητισμό μπορούν να εμπνεύσουν την επόμενη γενιά. Είναι σημαντικό να γιορτάζουμε τα επιτεύγματά τους και να συνεχίζουμε να πιέζουμε για ισότητα. Ναι. Μαζί, μπορούμε να προωθήσουμε τη συμμετοχικότητα στον αθλητισμό για όλους. Μάθημα 28. Αβασικά στοιχεία συσκευασίας. Θυμηθείτε, τα υγρά που υπερβαίνουν τα 100 χιλιοστόλιτρα δεν μπορούν να μπουν στη χειραποσκευή σας. Καλό σημείο. Θα φροντίσω να συσκευάσω ανάλογα και θα ελέγξω τα μπουκάλια μου. Ναι, και μην ξεχάσετε να βάλετε τα απαραίτητα σε ξεχωριστή τσάντα για ασφάλεια. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Θα κάνει τη διαδικασία πιο ομαλή στο αεροδρόμιο. Ακριβώς. Πάντα προετοιμάζομαι από πριν για να αποφύγω οποιοδήποτε άγχος της τελευταίας στιγμής. Και εγώ. Είναι καλύτερα να είσαι οργανωμένος, ειδικά όταν ταξιδεύεις. Θα σας βοηθήσω να ελέγξετε τα πάντα πριν φύγουμε για το αεροδρόμιο. Ευχαριστώ. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Κάνει τη συσκευασία πολύ πιο εύκολη. Ας φροντίσουμε να έχουμε όλα τα απαραίτητα για το ταξίδι μας έτοιμα. Μάθημα 29. Χειμερινές δραστηριότητες. Κατά τους χειμερινούς μήνες, θα πρέπει να σκεφτούμε κάποιες διασκεδαστικές δραστηριότητες για να απολαύσουμε. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Έχετε κάποιες προτιμήσεις για το τι θα μπορούσαμε να κάνουμε? Σκεφτόμουν να πάω για πατινά στον πάγο ή ίσως και να κάνω χιονοπέδιλα. Και τα δύο ακούγονται σαν έκρηξη. Το πατινά στον πάγο είναι πάντα τόσο διασκεδαστικό. Ναι. Και το χιονοπέδιλο μας επιτρέπει να εξερευνήσουμε το όμορφο χειμερινό τοπίο. Μου αρέσει να είμαι έξω το χειμώνα. Είναι τόσο αναζωογονητικό. Και εγώ. Ας δούμε τον καιρό και ας διαλέξουμε ένα Σαββατοκύριακο για την περιπέτειά μας. Ακούγεται τέλειο. Είμαι ενθουσιασμένος που αγκαλιάζω τη χειμερινή σεζόν. Ας κάνουμε μια ξέχαστη έξοδο με ζεστή σοκολάτα μετά. Μάθημα 30. Εορτασμός του Ρόμπι Μπέρνς. Ο Ρόμπι Μπέρνς, ο διάσημος Σκοτσέζος ποιητής, έχει μια ημέρα αφιερωμένη στον εορτασμό των συνεισφορών του. Ναι. Οι άνθρωποι γιορτάζουν αυτή την ημέρα σε πάρτι όπου τρώνε ένα διάσημο σκοτσέζικο φαγητό. Χάγκις, σωστά, σερβίρεται παραδοσιακά κατά τη διάρκεια των εορτασμών. Ακριβώς. Πολλοί άνθρωποι απολαμβάνουν να απαγγέλουν την ποίησή του ενώ μοιράζονται ένα γεύμα. Είναι συναρπαστικό πως το έργο του είχε τόσο διαρκή αντίκτυπο στον πολιτισμό. Απολύτως. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να τιμήσετε τη μνήμη του και τη σκοτσέζικη κληρονομιά. Θα ήθελα πολύ να παρευρεθώ σε ένα δείπνο Burns Night κάποια μέρα. Και εγώ. Θα ήταν μια τόσο διασκεδαστική εμπειρία γεμάτη πολιτισμό και παράδοση. Ας παρακολουθούμε τις τοπικές εκδηλώσεις που γιορτάζουν αυτή τη ξεχωριστή ημέρα. Μάθημα 31. Εξερεύνηση νέων τόπων. Ναι, έχω εξερευνήσει μερικά νέα μέρη στο παρελθόν.
Αυτό είναι συναρπαστικό. Είναι πάντα συναρπαστικό να ανακαλύπτεις κάπου άγνωστο. Λατρεύω την αίσθηση της περιπέτειας που έρχεται με την επίσκεψη σε νέες τοποθεσίες. Κι εγώ. Κάθε μέρος έχει τη δική του μοναδική γοητεία και ιστορίες να διηγηθεί. Ακριβώς. Βρίσκω αναζωογονητικό να βιώνω διαφορετικούς πολιτισμούς και έθιμα. Ναι. Τα ταξίδια ανοίγουν το μυαλό μας και διευρύνουν τις προοπτικές μας. Ανυπομονώ για την επόμενη μαζί μας περιπέτεια. Θα είναι καταπληκτικό. Απολύτως. Ας φτιάξουμε μια λίστα με μέρη που θέλουμε να επισκεφτούμε στη συνέχεια. Σαν σχέδιο ακούγεται. Η εξερεύνηση νέων τόπων είναι πάντα καλύτερη με καλή παρέα. Μάθημα 32. Οικογενειακές συγκεντρώσεις. Οι άνθρωποι μαζεύονται με τις οικογένειές τους για να γιορτάσουν αυτή την ημέρα, η οποία συμβαίνει στις 25 Δεκεμβρίου κάθε χρόνο. Ναι. Τα Χριστούγεννα είναι μια τόσο ιδιαίτερη εποχή για να συναντηθούν οι οικογένειες. Είναι μια όμορφη παράδοση γεμάτη αγάπη, χαρά και εορταστικό πνεύμα. Απολύτως. Το να μοιράζεσαι γεύματα και να δημιουργείς αναμνήσεις είναι το ζητούμενο. Λατρεύω πως οι οικογένειες δημιουργούν τις δικές τους μοναδικές παραδόσεις κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Ναι. Αυτές οι παραδόσεις κάνουν την περίοδο των γιορτών ακόμη πιο ουσιαστική. Ανυπομονώ να τους δω όλους και να απολαύσω τις γιορτές. Κι εγώ. Ας φροντίσουμε να τραβήξουμε πολλές φωτογραφίες κατά τη διάρκεια των εορτασμών. Οριστικά. Είναι σημαντικό να θυμάστε αυτές τις χαρούμενες στιγμές μαζί. Μάθημα 33. Εκθέσεις τέχνης. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Έχω ακούσει ότι υπάρχει μια έκθεση με ανερχόμενους καλλιτέχνες. Ναι. Είναι μια υπέροχη ευκαιρία να ανακαλύψετε νέα ταλέντα στον κόσμο της τέχνης. Λατρεύω το πως οι εκθέσεις μπορούν να προβάλλουν διαφορετικά στυλ και προοπτικές. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις τι φρέσκες ιδέες φέρνουν αυτοί οι καλλιτέχνες. Ας προγραμματίσουμε να επισκεφτούμε μαζί την έκθεση και να στηρίξουμε αυτούς τους καλλιτέχνες. Θα μου άρεσε πολύ. Θα είναι εμπνευσμένο να βυθιστούμε στη δημιουργικότητα. Ναι. Επιπλέον, μπορούμε να συζητήσουμε τα αγαπημένα μας κομμάτια μετά. Αυτό ακούγεται τέλειο. Πάντα μου αρέσει να μοιράζομαι σκέψεις για την τέχνη με κάποιον. Ας δούμε τις ημερομηνίες της έκθεσης και ας προγραμματίσουμε την επίσκεψή μας σύντομα. Μάθημα 34. Εργασία μαζί. Ωραία. Ας το κάνουμε το καλύτερο και ας προσαρμοστούμε στην κατάσταση. Σύμφωνος. Μερικές φορές οι απροσδόκητες αλλαγές μπορούν να οδηγήσουν σε νέες ευκαιρίες. Απολύτως. Σας πειράζει να χρησιμοποιήσω το γραφείο ενώ ξεκαθαρίζουμε τα πράγματα? Καθόλου. Θα μας βοηθούσε να παραμείνουμε οργανωμένοι κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Μεγάλος. Θα εγκαταστήσω τα υλικά μου εδώ και μπορούμε να ξεκινήσουμε. Τέλειος. Ας συνεργαστούμε και ας κάνουμε αυτό το έργο επιτυχία. Ναι. Η συνεργασία συχνά βγάζει τις καλύτερες ιδέες. Συμφωνώ απόλυτα. Ανυπομονώ να δω τι δημιουργούμε. Ας βουτήξουμε και ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας μαζί.